Predictum Pro. Καλημέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο Predictum Pro. Την πιο ισχυρή εφαρμογή για κινητές συσκευές, αφιερωμένη αποκλειστικά στις αστρολογικές προβλέψεις. Το πρόγραμμα παρέχει αμέτρητες λειτουργίες, όλες λειτουργικές χωρίς την ανάγκη σύνδεσης στο διαδίκτυο, λειτουργεί εκτός σύνδεσης και είναι εντελώς απαλλαγμένο από τις ενοχλητικές διαφημίσεις που υπάρχουν σχεδόν σε όλα τα άλλα προγράμματα. Η εφαρμογή διατίθεται στο Google Play Store στην Premium έκδοση και σήμερα, στην τιμή της βασικής έκδοσης. Αυτό το βίντεο έχει σκοπό να δώσει μια πρώτη εισαγωγική επισκόπηση των κύριων δυνατοτήτων του Predictum Pro και πώς να το διαχειριστείτε καλύτερα για να αποκτήσετε ακριβείς ημερήσιες προβλέψεις για το ζώδιό σας και τον οροσκόπο, εβδομαδιαίες προβλέψεις, μηνιαίες προβλέψεις και προβλέψεις για συγκεκριμένες μελλοντικές περιόδους ελεύθερης επιλογής του χρήστη, ακόμη και χρόνια ή δεκαετίες μακριά, ή προσαρμοσμένες σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Η εφαρμογή εκτελεί τον υπολογισμό και την ακριβή περιγραφή του γενέθλιου χάρτη του χρήστη, της οικοθεσίας, των πλανητικών διελεύσεων, ακόμη και τη συμβατότητα ζευγαριού. Με αυτά τα δεδομένα, ας προχωρήσουμε για να ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά στο πρόγραμμα Android Predictum Pro. Ας ανοίξουμε τώρα το πρόγραμμα και πρώτα απ' όλα ας επιλέξουμε την προτιμόμενη γλώσσα μας, μέσω του κουμπιού που βρίσκεται στην αρχή της οθόνης του προγράμματος. Με αυτόν τον τρόπο, η εφαρμογή θα αλλάξει αμέσως τη γλώσσα του Predictum Pro. Στην πραγματικότητα, όταν κατεβάζετε την εφαρμογή από το Play Store, μπορεί να μην είναι ακριβώς στη μητρική σας γλώσσα ή στη γλώσσα της προτίμησής σας. Τώρα μπορείτε να ξεπεράσετε αυτό τον περιορισμό του Play Store και να έχετε ακριβώς την προτιμόμενη γλώσσα σας, και όλα θα είναι φυσικά τέλεια για εσάς. Αφού το κάνουμε αυτό, ας επιλέξουμε το πρώτο κουμπί πάνω αριστερά στην οθόνη της εφαρμογής, το οποίο ονομάζεται «Ρύθμισης». Κάντε κλικ σε αυτό και επιλέξτε κατά την κρίση σας μερικές ή όλες τις λειτουργίες που θα βρείτε μέσα και που επιθυμείτε να είναι ενεργές στο πρόγραμμα. Όσες περισσότερες λειτουργίες ενεργοποιήσετε, τόσο πιο εκτενείς και λεπτομερείς θα γίνουν οι αστρολογικές απαντήσεις και προβλέψεις που θα σας παρέχει η εφαρμογή. Θα βρείτε στοιχεία που σχετίζονται όχι μόνο με τους πλανήτες αλλά και με συγκεκριμένες όψεις, με μια άμεση περίληψη κάτω από κάθε πλαίσιο ελέγχου για το τι ακριβώς αφορούν. Όσοι χρησιμοποιούν smartphones παλαιότερης γενιάς ή λιγότερο ισχυρά, μπορούν επίσης να ενεργοποιήσουν τις ειδικές λειτουργίες CPU Boost ή επέκτασης μνήμης, έτσι ώστε το πρόγραμμα να είναι γρήγορο στους πολύπλοκους πλανητικούς υπολογισμούς και να σας δίνει γρήγορα τις απαντήσεις, πάντα δουλεύοντας εκτός σύνδεσης και πάντα χωρίς διαφημίσεις. Αφιερώστε χρόνο για να διαβάσετε επίσης την εισαγωγή και το εγχειρίδιο του προγράμματος, για να μπείτε καλύτερα στον κόσμο των σημασιών και των τυπολογιών των αστρολογικών προβλέψεων. Μόλις ολοκληρωθούν οι επιλογές των ρυθμίσεων της εφαρμογής, πρέπει να προχωρήσετε στην εισαγωγή των απαραίτητων δεδομένων ώστε το πρόγραμμα να υπολογίσει με ακρίβεια το γενέθλιο χάρτη σας και να παρέχει τις προβλέψεις που θα ζητήσει ο χρήστης. Σας υπενθυμίζουμε ότι όλα τα δεδομένα που καταχωρούνται στην εφαρμογή παραμένουν μόνο στο τηλέφωνό σας και δεν κοινοποιούνται ούτε αποτελούν αντικείμενο απομακρυσμένης διαχείρισης, καθώς η εφαρμογή λειτουργεί εκτός σύνδεσης, με μέγιστη ασφάλεια του απορρίτου σας, όπως λέμε, μόνο για τα μάτια σας. Για το σκοπό αυτό, είναι σημαντικό να συμπληρώσετε τα πεδία που παρέχονται στην εφαρμογή και να εισαγάγετε την ακριβή ημερομηνία και ώρα γέννησης. Εάν είναι άγνωστη, θα επιλέξετε το κατάλληλο κουμπί άγνωστη ώρα, αλλά έχετε υπόψη σας ότι σε αυτή την περίπτωση η ακρίβεια των απαντήσεων θα μειωθεί σημαντικά. Επιλέξτε εάν την εποχή που γεννηθήκατε ίσχυε ή όχι θερινή ώρα ή χειμερινή ώρα. Μπορείτε να βρείτε αυτές τις πληροφορίες αναζητώντας στο διαδίκτυο εάν αυτές οι ρυθμίσεις ίσχυαν τη στιγμή που γεννηθήκατε, και πάνω από όλα είναι θεμελιώδες να εισαγάγετε τον τόπο που γεννηθήκατε. Το Predictum Pro έχει επιλέξει να δώσει μια τεράστια ευκαιρία στους χρήστες, αυτήν της εισαγωγής των ακριβών γεωγραφικών συντεταγμένων του τόπου γέννησης. Με αυτόν τον τρόπο, ακόμη και όσοι δεν έχουν γεννηθεί στις μεγάλες πόλεις ή χώρες του κόσμου, μπορούν να έχουν το δικό τους ακριβές προσωποποιημένο οροσκόπιο. Αν γεννηθήκατε σε ένα απομακρυσμένο ορεινό χωριό, εισάγοντας τις γεωγραφικές του συντεταγμένες, θα έχετε ένα ακριβές οροσκόπιο και προβλέψεις για εσάς, και όχι γενικευμένες. Για να γίνει αυτό, πρέπει να εισαγάγετε τις γεωγραφικές συντεταγμένες σε δεκαδική μορφή. Μπορείτε να βρείτε αυτή την πληροφορία μέσω του Google Maps. Ανοίξτε τον χάρτη, αναζητήστε το ακριβές μέρος ή το νοσοκομείο όπου γεννηθήκατε, κάντε κλικ στο σημείο και στο κάτω μέρος του Google Maps θα βρείτε τις δεκαδικές συντεταγμένες, με τη μορφή για παράδειγμα. Γεωγραφικό πλάτος 56.456 και γεωγραφικό μήκος 74.58. Θα πρέπει να εισαγάγετε αυτά τα δεδομένα στο ειδικό πεδίο της εφαρμογής. Εάν αντίθετα έχετε ήδη τις γεωγραφικές συντεταγμένες στη μορφή γεωγραφικό πλάτος 12.021, βόρεια και γεωγραφικό μήκος 89.024, ανατολικά, τότε μπορείτε να τις μετατρέψετε σε δεκαδικές μοίρες, μπαίνοντας στο μενού Μετατροπέας, που βρίσκεται πάνω δεξιά στο Predictum Pro. Επιλέξτε το πεδίο το δικό σας ή του συντρόφου σας και εισαγάγετε τα δεδομένα. Αποθηκεύστε και, κλείνοντας την οθόνη, θα βρείτε τα πεδία πλάτος και μήκος ήδη συμπληρωμένα και μετατρεμμένα σε δεκαδικές μοίρες. Μόλις συμπληρωθούν τα δεδομένα γέννησης και οι γεωγραφικές συντεταγμένες, πρέπει να συμπληρώσετε το φύλο. Για όσους δεν εμπίπτουν στις επιλογές, εισαγάγετε άλλο. Πατώντας επιβεβαίωση,
θα λάβετε αμέσως στην οθόνη το ζώδιό σας και τον οροσκόπο σας. Στη συνέχεια μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση σε όλες τις αστρολογικές λειτουργίες του πίνακα ελέγχου και στις αντίστοιχες προηγμένες λειτουργίες. Η εφαρμογή Predictam Pro, στη συνέχεια, σας επιτρέπει επίσης να αναλύσετε τη συμβατότητα ζευγαριού, εισάγοντας τα δεδομένα που σχετίζονται με το σύντροφο. Εάν στη συνέχεια θελήσετε να διαβάσετε το οροσκόπιο και τις προβλέψεις που σχετίζονται με το σύντροφο, μπορείτε να το κάνετε απλά πατώντας το κουμπί Ανταλλαγή δεδομένων. Ο σύντροφος θα γίνει τότε ο κύριος χρήστης και μπορείτε να αποκτήσετε γρήγορα και απλά πρόσβαση στις προβλέψεις και τις προηγμένες λειτουργίες και για το σύντροφο. Καλό μέλλον σε όλους σας! Predictum Pro